Ας έρθουμε σε προσευχή. Πατέρα μου ευλογημένε, Εσύ ο ευλογητός Θεός, Εσύ που ευλογείς την Εκκλησία Σου με κάθε πνευματική ευλογία από τον ουρανό μέσω του Υιού Σου, ευλόγησε τώρα τον Λόγο Σου στις καρδιές μας. Αμήν. Καλησπέρα αγαπητά μου αδέλφια. Είναι μεγάλη μου χαρά που διακονώ την Εκκλησία μας στην Κατερίνη και με τα μάτια της πίστης διακρίνω τις απέραντες δυνατότητες που έχει ετοιμάσει ο Θεός για αυτή την Εκκλησία. Ο Κύριος ευλογεί πλούσια με κάθε πνευματική του ευλογία τον οίκο του. Ωστόσο πολλές φορές διακρίνω τον προβληματισμό σας. Άραγε ο Θεός ακούει τις προσευχές μας? Θα απαντήσει ο Θεός στο πρόβλημα της λεπτοκαριάς? Τι θα γίνει με τα παιδιά μας? Θα γνωρίσουν τον Κύριο και θα τον ακολουθήσουν? Κατανοούν οι μεγαλύτεροι τον προβληματισμό των νέων? Τι θα γίνει με το Κυριακό σχολείο, με την υμνοδία, τις ανάγκες, τους ασθενείς, το γυροκομείο? Και τελικά πού είναι ο Θεός μας όταν νιώθουμε τη σιωπή Του? Μας ακούει? Μερικές φορές φαίνεται πως πολλά πράγματα έχουν φτάσει στο όριό τους. Θέλω σήμερα να δούμε μαζί ένα χωρίο το οποίο μιλάει για την παρηγοριά του Θεού. Περικοπή στο βιβλίο του Ισαΐα 41:1-11. Παρηγορείτε το λαό μου, λέει ο Θεός σας. Βεβαιώστε την Ιερουσαλήμ και φωνάξτε της ότι τελείωσε της δουλείας της ο καιρός, ότι η ανομία της συγχωρήθηκε, ότι τιμωρήθηκε από τον Κύριο με το παραπάνω για όλες τις αμαρτίες της. Ακούστε, κάποιος φωνάζει, ετοιμάστε στην έρημο έναν δρόμο για τον Κύριο. Ισιώστε εκεί το δρόμο να περάσει ο Θεός μας. Κάθε φαράγγι ας υψωθεί, κάθε βουνό και κάθε λόφος ας χαμηλώσει. Το έδαφος το ανώμαλο ας γίνει πεδιάδα και τα μέρη τα απόκρημνα κοιλάδα. Τότε η δόξα του Κυρίου θα φανερωθεί και θα τη δουν ταυτόχρονα όλοι οι άνθρωποι, γιατί ο Κύριος ο ίδιος μίλησε. Μία φωνή λέει φώναξε και εγώ ρωτάω τι να φωνάξω? Ότι ο κάθε άνθρωπος είναι σαν το χορτάρι? Μου απαντάει η φωνή. Και η δόξα του όλη φευγαλαία σαν το αγριολούλουδο? Το χορτάρι ξεραίνεται, μαραίνεται ο ανθός όταν απάνω του φυσήξει του Κυρίου η πνοή. Πραγματικά χορτάρι είναι ο λαός. Το χορτάρι ξεραίνεται, μαραίνεται ο ανθός, μα ο λόγος του Θεού μας μένει αιώνια. Ανέβα πάνω σε ψηλό βουνό Σιών και διακήρυξε τη χαρμόσυνη αγγελία. Βάλε φωνή με δύναμη η Ιερουσαλήμ και διακήρυξε τα νέα τα ευχάριστα. Φώναξε, μη φοβάσαι. Στις πόλεις του Ιούδα πες, να ο Θεός σας. Ο Κύριος ο Θεός έρχεται να εξουσιάσει με δύναμη. Φέρνει μαζί του αυτό που κέρδισε, καθώς βοσκός βοσκάει το κοπάδι του. Το συναθρίζει με το χέρι του. Βαστάει στο στήθος του τα αρνάκια και τις μανάδες τους προσεκτικά τις οδηγεί. Ο λαός του Θεού, ο λαός της Διαθήκης, βρίσκεται αιχμάλωτος στη Βαβυλώνα. Οι θεοί των κατακτητών μοιάζουν να έχουν θριαμβεύσει πάνω στο λαό του Θεού. Στους πολέμους της αρχαιότητας η νίκη δεν άνοικε μόνο στον ισχυρότερο στρατό, ήταν και οι θεοί των νικητών που θεωρούνταν ανώτεροι από τους θεούς των ηττημένων. Έτσι η Ιερουσαλήμ κοίταται ερειπωμένη, ο ναός του Θεού γκρεμισμένος και ο λαός του Θεού ζει στη σκλαβιά μακριά από τη γη της επαγγελίας. Υπάρχει ελπίδα? Κι αν ναι, πόσο καιρό αξίζει να περιμένει κανείς τον Θεό που υπόσχεται ελευθερία? Νιώθεις πως η Εκκλησία χάνει συνεχώς έδαφος, ότι τίποτε δεν συμβαίνει όπως θα έπρεπε, ότι το θέλημα του Θεού μοιάζει μακρινό και πως παρά τις προσευχές το φως δεν φαίνεται πουθενά, ή τουλάχιστον εμείς δεν μπορούμε να το διακρίνουμε? Υπάρχει ελπίδα? Κι αν ναι, πόσο καιρό αξίζει να περιμένεις? Ένας κόσμος που δεν γνωρίζει τον Θεό απολαμβάνει τα υλικά αγαθά, ενώ ο λαός του Θεού μοιάζει δεμένος με αλυσίδες. Η Εκκλησία που είναι η ισχύς του Θεού επάνω στη γη κινείται με φόβο
και ο κίνδυνος να χαθούν τόποι που για χρόνια μαρτυρούν το όνομα του Μεσσία είναι υπαρκτός. Τότε στην εξορία πολλοί άφησαν την ελπίδα τους να σβήσει. Έπαψαν να πιστεύουν στην απελευθέρωση και στράφηκαν στα είδωλα που φαινομενικά είχαν νικήσει. Σήμερα μήπως κι εμείς ζούμε ως αιχμάλωτοι, κουρασμένοι, αποκαμωμένοι, αμφισβητώντας αν ο Θεός ακόμα εργάζεται? Αδέλφια, η αλήθεια είναι ότι ο Θεός έρχεται. Η σιωπή του δεν είναι απουσία, αλλά προετοιμασία. Η αιχμαλωσία δεν είναι το τέλος της ιστορίας, γιατί εκείνος που υποσχέθηκε σωτηρία δεν αργεί. Παρηγορείτε τον λαό μου, λέει ο Θεός σας. Ο Θεός Πατέρας μιλάει σε πληθυντικό αριθμό. Είναι σαν να στέκεται σε ένα ουράνιο συμβούλιο θεών απέναντι στους θρόνους και στις εξουσίες, και ενώ στη Βαβυλώνα γιορτάζουν τη νίκη τους και ενώ ο λαός το ίδιος έχει απελπιστεί, ο Γιαχβέ, ο Θεός που φαινομενικά ιτήθηκε, υψώνει τη φωνή του και δεν μιλά με τόνο αποδυναμωμένο, δεν θρηνεί, αντίθετα προστάζει. Παρηγορείτε τον λαό μου. Με τα ανθρώπινα μάτια ο Ισραήλ ιτήθηκε. Και αν ιτήθηκε ο λαός, τότε σύμφωνα με τη λογική της εποχής ιτήθηκε και ο Θεός του. Οι θεοί της Βαβυλώνας επικράτησαν, άρα είναι πιο δυνατοί. Όμως και εμείς, όπως και τότε, έχουμε μάθει να πιστεύουμε στη δύναμη όσων βλέπουμε να συμβαίνουν μπροστά μας. Πιστεύουμε στις ειδήσεις που καταγράφουν το παρόν. Αν μια αυτοκρατορία κερδίζει, τότε ο Θεός της είναι ισχυρός. Και αν μια εκκλησία φαίνεται να συρρυκνώνεται, τότε ο Θεός της είναι αδύναμος. Όμως η πίστη δεν στηρίζεται στο ορατό. Η Γραφή μας λέει πως η πίστη είναι βεβαίωση πραγμάτων μη βλεπομένων. Δεν εξαρτάται από τη συγκυρία της στιγμής, ούτε από την εικόνα της ήττας. Ο Θεός της βίβλου αποδεικνύει τη δύναμή του όχι απλά μέσα από την ιστορία, αλλά μέσα από την υπόσχεση. Η δύναμή του δεν φαίνεται στην εξέλιξη του παρόντος, αλλά στην πιστότητα της εκπλήρωσης του μέλλοντος. Γιατί ο Θεός μας δεν χάνει, απλώς περιμένει την ώρα του. Ο Θεός είναι δυνατός. Βεβαιώστε την Ιερουσαλήμ και φωνάξτε της ότι τέλειωσε της δουλείας της ο καιρός, ότι η ανομία της συγχωρήθηκε, ότι τιμωρήθηκε από τον Κύριο με το παραπάνω για όλες τις αμαρτίες της. Ο λαός πλήρωσε. Ο Θεός μέσα στο σχέδιό του παιδαγώγησε τον λαό του. Και τώρα έρχεται η ώρα της επιστροφής. Η εξορία τελειώνει, η αποκατάσταση πλησιάζει. Το εδάφιο λέει «Βεβαιώστε την Ιερουσαλήμ», αλλά στο εβραϊκό κείμενο η φράση είναι ακόμα πιο δυνατή. «Μιλήστε στην καρδιά της Ιερουσαλήμ». Ο Γιαχβέ δεν απευθύνεται απλώς στην πόλη, φωνάζει με όλη του τη δύναμη στην καρδιά του λαού του. Τέλος τη σκλαβιά, έρχεται η ώρα της επιστροφής. Ο Ισραήλ θα επιστρέψει στη γη του. Ο δεσμός του με την υπόσχεση ανανεώνεται. Αιώνες αργότερα, ο Χριστός από τα βάθη της καρδιάς του, πάνω στο σταυρό, στο ξύλο της κατάρας, δίνει το ξύλο της ζωής και φωνάζει «Πατέρα, συγχώρεσέ τους, γιατί δεν ξέρουν τι κάνουν». Αυτή η κραυγή σχίζει και διαπερνά τις καρδιές των ανθρώπων. Η συγχώρεση του Ιησού γίνεται η γέφυρα που οδηγεί από την σκλαβιά της αμαρτίας και του θανάτου στην ελευθερία και στη ζωή του πνεύματος. Ό,τι κι αν συμβεί σήμερα στην Εκκλησία, να έχετε πίστη. Ο Χριστός της παρηγοριάς θα έρθει ξανά και τώρα, ακόμα και μέσα στις δυσκολίες, οδηγεί μέσα από αυτή την Εκκλησία ανθρώπους στην αιώνια παρουσία Του. Ο ουράνιος τριαδικός Θεός φωνάζει σήμερα στην καρδιά της Εκκλησίας μας «Σε αγαπάω, πέθανα για εσένα, το χέρι μου είναι πάνω σου». Ακούστε, κάποιος φωνάζει «Ετοιμάστε στην έρημο έναν δρόμο για τον Κύριο, ισιώστε εκεί τον δρόμο να περάσει ο Θεός μας». Κάθε φαράγγια υψωθεί, κάθε βουνό και κάθε λόφος ας χαμηλώσει, το έδαφος το ανώμαλο ας γίνει πεδιάδα και τα μέρη τα απόκρημνα κοιλάδα. Πού είναι ο Θεός σου? Φωνάζει μέσα από την έρημο.
Για τον Ισραήλ αυτό σήμαινε τη γεωγραφική του επιστροφή. Για να επιστρέψει από τη Βαβυλώνα έπρεπε να περάσει πρώτα από την έρημο. Κάτι γνώριμο. Γιατί αυτός ο λαός του Θεού το είχε ξανακάνει. Πάντα έβγαινε από την έρημο για να φτάσει στη γη της επαγγελίας. Σκεφτείτε την εικόνα. Όταν ένας βασιλιάς ταξίδευε, υπήρχε μια ομάδα δούλων που προετοίμαζαν το δρόμο του, ισιώνοντάς το να γίνει ομαλή η διαδρομή. Αν υπήρχε λακκούβα, τη γέμιζαν με χώμα. Και αν υπήρχε ύψωμα, το λύαιναν έτσι ώστε ο δρόμος να γινόταν ίσιος. Εμείς ακούσαμε αυτό το μήνυμα από τον Ιωάννη τον Βαπτιστή, ο οποίος φώναζε στους ανθρώπους να μετανοήσουν και βάπτιζε το βάπτισμα της μετάνοιας. Πώς ετοιμάζουμε εμείς την οδό για τον Κύριο? Πώς θα φωνάξει ο Θεός μέσα στη δική μας καρδιά? Όταν μετανοούμε και ξεριζώνουμε από την καρδιά μας το πνεύμα της απιστίας, τότε η οδός της καρδιάς μας είναι έτοιμη να δει και τα πνευματικά μας μάτια και τα πνευματικά μας αυτιά έτοιμα να ακούσουν και να δουν τον ισχυρό χαρακτήρα του Ιησού. Μέσα από τη μετάνοια ο χαρακτήρας του Θεού διαμορφώνεται μέσα μας και έτσι μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τις δυσκολίες μέσα από την παρηγοριά της χάρης Του, για να μπορέσουμε να δούμε τη δόξα Του. Τότε η δόξα του Κυρίου θα φανερωθεί και θα τη δουν ταυτόχρονα όλοι οι άνθρωποι, γιατί ο Κύριος ο ίδιος μίλησε. Τι είναι η δόξα? Η δόξα κάποιου είναι όλη του η περιουσία. Ό,τι έχει. Στις παρελάσεις των βασιλιάδων υπήρχαν χρυσά, στρατός, άλογα, δύναμη, εξουσία. Οι άνθρωποι έμεναν άφωνοι και έφτιαχναν αγάλματα προς τιμήν αυτής της δόξας. Αλλά η δόξα του Ιησού μας ποια είναι? Στην πορεία του προς το Σταυρό από πίσω του δεν ακολουθούσαν στρατιές, αλλά αμαρτωλοί, πόρνοι, κλέφτες, δολοφόνοι, βιαστές. Κάπου εκεί εσύ και κάπου εκεί και εγώ. Αλήθεια, θα εμπιστευόμασταν έναν τέτοιο άνθρωπο στον άμβονα της Εκκλησίας μας? Θα το αναθέταμε μήπως να διαχειριστεί τα σημαντικά θέματα που καίνουν την δικιά μας Εκκλησία? Ο Θεός μας, σε αντίθεση με τους ψεύτικους θεούς, δεν θέλει αγάλματα και θριαμβολογίες. Δεν μπορεί κάποιος να δει τη δόξα Του μόνος του. Όταν ο Μωυσής τη ζήτησε, ο Θεός τον έβαλε μέσα στη σχισμή του βράχου και αυτός ο βράχος είναι ο Ιησούς. Η δόξα του Ιησού είναι πιο βαθιά από ό,τι φαίνεται με τα μάτια. Είναι κρυμμένη στα δωμάτια της πίστης, σε όσα δεν βλέπονται. Ο Λόγος έγινε άνθρωπος και εμείς είδαμε τη δόξα Του, την πιστότητα του Θεού, την αγάπη Του, τη χάρη Του, τον χαρακτήρα Του. Όλοι οι θεοί του κόσμου έχουν αγάλματα. Ο δικός μας Θεός έχει νόμο που αποκαλύπτει τον Άγιο χαρακτήρα του Θεού Πατέρα. Έχει και Υιό που αποκαλύπτει τη μεγάλη αγάπη και συγχώρεσή Του. Και έχει και πνεύμα το οποίο διακονεί και δίνει δύναμη και ισχύ στις καρδιές των ανθρώπων και διαμορφώνει τους χαρακτήρες των πιστών. Μόνο οι μετανοημένοι αμαρτωλοί μπορούν να δουν αυτή τη δόξα και να την ποθήσουν. Τότε γίνονται λάφυρα του νικητή Χριστού. Αν βασίζεσαι σε ό,τι βλέπεις, οι δυσκολίες σε καταβάλουν και αισθάνεσαι ηττημένος. Αν όμως βασίζεσαι όσα δεν βλέπεις παιδιά να γίνονται ιοί του Θεού και να προετοιμάζουν τις καρδιές τους ώστε να περάσει ο Κύριος. Η δόξα Του αποκαλύπτεται μέσα από τα μάτια της πίστης και φανερώνεται μέσα από το πάθος του Θεού, που μέσα από τα δάκρυά Του έγινε ξυλασμός για τις ψυχές μας. Και ο Θεός κάνει αυτό που λέει. Μια φωνή λέει φώναξε και εγώ ρωτάω τι να φωνάξω. Ότι ο κάθε άνθρωπος είναι σαν χορτάρι, μου απαντάει η φωνή, και η δόξα του όλη φευγαλαία σαν το αγριολούλουδο. Το χορτάρι ξεραίνεται, μαραίνεται ο ανθός όταν απάνω του φυσήξει του Κυρίου πνοή. Πραγματικά χορτάρι είναι ο λαός. Ο Θεός λέει στον προφήτη φώναξε τις προθέσεις μου για ελευθερία. Και ο προφήτης απαντά τι να φωνάξω? Όλα είναι μάταια. Ο άνθρωπος είναι σαν το χορτάρι. Τα βασίλεια, οι περιουσίες, όλα χάνονται σαν ατμός. Απελπισία. Σήμερα ίσως νιώθουμε το ίδιο. Από τη μια μέρα στην άλλη όλα αλλάζουνε. Τι κράτησε την Εκκλησία του Θεού τόσα χρόνια?
Τι κρατάει τη δική μας εκκλησία εδώ στην Κατερίνη ζωντανή μέχρι και σήμερα? Το χορτάρι ξεραίνεται, μαραίνεται ο ανθός, μα ο λόγος του Θεού μένει αιώνια. Η εκκλησία μας δεν στέκεται χάρη στην περιουσία της ή στους ισχυρούς ανθρώπους ή στους πολιτικούς που έρχονται και κάθονται στα πρώτα έδρανα. Στέκεται στον Χριστό που μένει αιώνια. Αυτή η εκκλησία είναι μέσα στις αιώνιες υποσχέσεις του Θεού. Αν βλέπουμε τα πράγματα μόνο μέσα από τα ανθρώπινα μάτια, μπορεί να μας καταβάλει απελπισία. Αν όμως κοιτάμε μέσα από τον αιώνιο Λόγο του Θεού, η δύναμή Του θα φανερώνεται στην πίστη μας. Μέσα από την μετάνοια ο Θεός προετοιμάζει τον δρόμο για τον αιώνιο Λόγο Του. Και μέσα από τη δύναμη και την αλήθεια Του γινόμαστε εικόνα Του. Είσαι αιώνιος. Τι σε κλονίζει? Είσαι παιδί Του. Τι φοβάσαι? Άνθρωποι ήρθαν και έφυγαν, με σωστά και λάθη. Όμως το έργο του Θεού οδηγείται από νίκη σε νίκη. Το βιβλίο των υποσχέσεων φέρνει παρηγοριά. Έχεις τον Μεσσία, έχεις τα πάντα. Ο λαός του Θεού επέστρεψε στη Βαβυλώνα και το παιδί αυτό, ο νυμφίος που θα νυμφευτεί, το παιδί της υπόσχεσης, γεννήθηκε. Ανέβα πάνω σε ψηλό βουνό Σιών και διακήρυξε τη χαρμόσυνη αγγελία. Βάλε φωνή με δύναμη Ιερουσαλήμ και διακήρυξε τα νέα τα ευχάριστα. Φώναξε, μη φοβάσαι. Στις πόλεις του Ιούδα πες, να ο Θεός σας. Ο Κύριος ο Θεός έρχεται να εξουσιάσει με δύναμη. Φέρνει μαζί του αυτό που κέρδισε. Καθώς βοσκός βοσκάει το κοπάδι του, το συναθρίζει με το χέρι του. Βαστάει στο στήθος του τα αρνάκια και τις μανάδες προσεκτικά τις οδηγεί. Βλέπουμε τον Θεό να μιλά με δύναμη σε έναν λαό που έχει χάσει τα πάντα και βρίσκεται αιχμάλωτος. Κι όμως τους διαβεβαιώνει ότι ο Θεός τους είναι νικητής. Τους καλεί να αναγγείλουν τη χαρμόσυνη αγγελία μέσα σε μια πόλη διαλυμένη και σε ένα ναό κατεστραμμένο. Ο Θεός βαίνει ένδοξος νικητής. Καλεί τον λαό του να δείξει θάρρος και να μην φοβάται. Ο Θεός νικάει και φέρνει τα λάφυρα της νίκης Του στην Άγια Πόλη Του. Ο Ισραήλ δεν μπορούσε να καταλάβει ότι αυτά τα λόγια αφορούν εσένα σήμερα. Ναι, εσύ είσαι το λάφυρό Του. Για να σε κερδίσει ο Θεός πολέμησε με τρόπους που οι ανθρώποι ούτε τότε μπορούσαν, ούτε και σήμερα μπορούν να καταλάβουν. Στο εδάφιο 10 μοιάζει με το δυνατό πολεμιστή που θριαμβεύει. Στο εδάφιο 11 είναι ο καλός ποιμένας που με τρυφερότητα μαζεύει το πίμνιό του. Παίρνει τα παιδιά του στο στήθος του και οδηγεί τις μητέρες τους με αγάπη. Το μεγάλο σχέδιο της σωτηρίας βρίσκεται στη δεξιά του Θεού Πατέρα. Ο Χριστός αγαπά τους αμαρτωλούς και τους οδηγεί μέσα από τη θυσία Του στη μετάνοια και στην αιώνια ζωή. Ο μεγάλος πολεμιστής γίνεται ο μεγάλος παρηγορητής. Στη σφαίρα της πίστης όλα είναι ανάποδα. Σκεφτείτε τις δύο μεγαλύτερες αμαρτίες του Δαβίδ. Η πρώτη ήταν ότι μέτρησε το λαό του. Η δεύτερη όταν πήρε τη γυναίκα του Ουρία. Κι όμως, από την πρώτη αγόρασε το οικόπεδο που χτίστηκε ο ναός και από τη δεύτερη γεννήθηκε το παιδί που οικοδόμησε το ναό. Τι νομίζεις πως είναι αδύνατο να συμβεί? Ο Κύριος θα σε ξαφνιάσει. Πάρε θάρρος λοιπόν, Εκκλησία της Κατερίνης, κοίτα ευθεία στο σταυρό. Αυτός είναι ο στόχος σου. Άκου τη φωνή του Ιησού. Βγαίνει από την καρδιά Του για να περάσει τη δική σου σήμερα. Σε αγαπά. Μένει αιώνια σταθερός στις υποσχέσεις Του. Ο λόγος Του δεν πέφτει ποτέ. Δεν εγκατέλειψε ποτέ την ύφη Του. Πέθανε και τη στόλισε νικήτρια. Και θα το κάνει ξανά. Εμείς σας περιμένουμε το άνοιγμα των ουρανών. Ας είμαστε υπηρέτες αμαρτωλών. Ξέρετε, πολλές φορές λέμε «Πατέρα, ευλόγησε αυτό που σου λέμε». Είναι καλό στην προσευχή μας να λέμε «Κύριε, πού κινείται το πνεύμα σου για να υπηρετήσω». Ο Θεός παρηγορεί την Εκκλησία Του. Είναι δυνατός, σε οδηγεί στη δόξα Του, είναι πιστός σε όσα λέει και ο στοργικός Μεσσίας σε κρατά στο στήθος Του. Αμήν. Πατέρα Θεέ,
Σε ευχαριστώ γιατί Εσύ κοινώνησες το θάνατο της Ιών και εμείς η Εκκλησία Σου μπορούμε να κοινωνούμε τη ζωή Σου. Φέρε, Κύριε, αύξηση στην Εκκλησία Σου και κάνε με τα αυτιά μας τα πνευματικά, Κύριε, και τα μάτια μας τον έσω άνθρωπο που Εσύ καλλιεργείς μέσα μας με το πνεύμα Σου να είναι έτοιμο να συντονιστεί σε αυτά που Εσύ θαυμαστά εργάζεσαι. Σε ευχαριστώ για αυτή τη θάλασσα της Κατερίνης που είναι γεμάτη με ψάρια. Φέρε πίστη μες στην καρδιά μας και κάνε μας έτοιμους ψαράδες να ρίξουμε τα δίχτυα στα δεξιά. Αμήν.